Σαν. Έτσι. Νιπ. Σαν. Βαθιά. Έτσι. Πολύ. Σαν. Μάτε, κάνουμε βήμα συνέχεια. Έτσι. Νι. Σα. Μάτε, σε πάει Γιάννη. Ροκ. Έτσι. Απ. Τώρα και Γιάννη. Καλέ. Μόγκορε, μαζί μου. Σαν τσιν. Πολύ αργά. Μόγκορε. Χάζιμε. Αουρέ! Γεια σημέ. Γροθιά στο κεφάλι, γροθιά στο στομάχι, εδώ και μένει τα καμάρια. Κατά! Κοιτάξτε με ένα, πάμε. 1, 2, ιαπ! Ξανά. 1, 2, ιαπ! Μπαίνω ολόκληρος μέσα. Και τραβάω. Κατά! Και! Το ίδιο πόδι, το ίδιο πόδι, το ίδιο μπροστά. Το ίδιο πόδι. Σαν. Γκο. Δυνατά. Και μετά κύκλο. Κατά. Να ωραία. Για σε ισό. Ιόι. Έτσι. Έτσι. Πάνω το πόδι του κύριε. Πάνω το πόδι. Άλλο ένα. Go. Sa. Si. Go. Sa. Si. Go. Αργά.
Γεια σου, είμαι. Πιο ωραία, μην βιάζεις. Καλά τα χέρια, τι πάμε. Πάμε μπροστά. Σε μένα είπα, στο εκεί. Αργά. Πάμε. Να βρε. Γεια σας, όλοι πάμε. Όχι, αυτό τα πω. Από μέσα όλους μας. Ναι, Όσο μπορείς. πρόσβεν. Πιο γρήγορα τα χέρια τα. Όχι δυνατά, γρήγορα. Δείξω δύο μορφές. Βαράς που δεξί πουνιά, πιο συνηθισμένα έτσι χέρι. Βαράει, έτσι, μπλοκ, έτσι, μπλοκ. Όποιος πώς κάνει. Εγώ θέλω να σας δείξω δύο μορφές. Μια μορφή, πας εδώ, είναι λίγο δύσκολο μπλοκ. Από εδώ πάει εδώ. Και να προσγυρνάει εδώ, ό,τι θες κάνει. Κοιτάω. Ό,τι θες να κάνεις. Θα σου βάλει μια φορά. Γεια. Τον αριστερό χέρι το ίδιο. Εδώ. Ό,τι θες να κάνεις. Συγγνώμη. Επιτρέπετε πίσω στη σκουλάρη, στη γραμματοκαλιά. Όχι, Μόνο εδώ δεν είναι. ναι, επιτρέπεται στη πολιτική στιγμή. Μόνο στην πολιτική στιγμή. Εδώ μπορεί να βαρέσω. Εδώ μπορεί να βαρέσω. Εδώ βαράω. Εδώ στον κόβο βαράω. Στο δικό του όχι. Εντάξει. Θα κάνετε αυτή τη άσκηση τώρα όλοι έτσι. Βαράει δεξί. Οπ. Μπαμ. Αριστερό. Οπ. Μπαμ. Δεξί. Οπ. Φεύγω. Μπαμ. Αριστερό. Οπ. Σίτα. Μπαμ. Οπ. Αλλά πολύ σιγά που πάνε. Κάντε αυτό, μετά κάνω άλλη μία και τελειώνει. Έτσι. Είναι πιο γρήγορο το συμπασούκι. Είναι πιο γρήγορα και δεν προλαβαίνει να κάνει. Πάμε. 2, 3, 4, 5. Θα κάνουμε ένα, έτσι. Ναι. Σαν. Σι. Μπο. Ρο. Μία έτσι. Όπως το αγώνα. Αργά. Αργά χέρι. Αργά. Μία κάνω έτσι. Βαράει ξανά. Βαράει δεξί. Φεύγω εδώ. Και. Σαν. Με το μέτρημα. Ροκ. Πάμε. Όταν πολλές φορές στον αγώνα δεχόμαστε πολλά. Εσωτερικά, low kick, εξωτερικό, low kick, πίσω, low kick. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να μπλοκάρουμε, αλλά μπορεί να τραυματιστούμε, δηλαδή όταν είμαστε με γυμνά πόδια. Πρέπει να κινούμαστε σε κάτι χτύπημα, δηλαδή κάνει low kick, έφυγα, ουσίρος. Μόλις έφυγα, κοιτάξτε μένα, έφυγα, αυτό είναι κενό. Αμέσως ουσίρος. Εάν δεν προλαβαίνω να φύγω, αλλά άλλο πόδι, κάτω, 1, 2. Δεν μένω σταθερά σε μια κίνηση. Αν θέλω να μπλοκάρω και απαντάω αμέσως. Θα μπλοκάρω, αλλά αμέσως θα απαντήσω. Κατά. Κινούμε. Εάν μου σηκώνει το πόδι, φεύγω. Εδώ, το σημείο αυτό ιδιαίτερα το δεξί πλευρό, εάν χτυπάτε συνέχεια, να βάζει και η συνταρσούκη, κάποια στιγμή θα πέσει κάτω. Αρκεί να έχει καλό time. Κατά! 4-5 αγώνες, να μην κάνει ένα αγώνα και τραυματισμένος, πονάει το πόδι, πονάει το χέρι, πονάει αυτό, σταματάω, δεν μπορώ, κέρδισα τον αγώνα, χαμένος. Και μετά τι γίνω. Κοιτάξτε πώς γυρίζω, έτσι. Έτσι.
Οπ. Έτσι. Οπ. Έτσι. Βρίσκονται μπροστά. Το κεφάλι πάντα μπροστά κοιτάει, όχι κάτω. Ένα πίσω. Να βρε. Γεια σημαίνει. Μην το κόβετε! Αυτά όλα τα χέρια μου. Άλλη μια φορά δεν εξαιρώσεις. Καλή χρονιά. Ακούστε λίγο. Βγάλαμε τώρα φόρμες, ετοιμάζουμε να βγάλουμε.